Η ασταμάτητη χρήση της ενέργειας είναι φανερή περισσότερο στις μεγάλες πόλεις. Αυτό συμβαίνει γιατί εκεί η ενέργεια για τη θέρμανση, τον φωτισμό, τον κλιματισμό και τις υπόλοιπες καθημερινές ανάγκες είναι αναγκαία σε μεγαλύτερο βαθμό. Η ενέργεια αυτή όμως δεν είναι απεριόριστη. Όλοι μαζί πρέπει να συμβάλλουμε στην εξοικονόμηση της ενέργειας και, κατ' επέκταση, στην προστασία του περιβάλλοντος. Με απλές καθημερινές κινήσεις φροντίζουμε ώστε η ήδη υπάρχουσα ενέργεια να διαρκέσει περισσότερο. Η ατομική προσπάθεια είναι η βάση για να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Εξοικονομώντας ενέργεια στο σπίτι μας, βοηθάμε να πετύχουμε τον στόχο ως σύνολο, να μειώσουμε την κατανάλωση της ενέργειας και να ζούμε σε ένα πιο υγιές και ασφαλές περιβάλλον. Δεν ξεχνάμε λοιπόν. Κατά τη διάρκεια της ημέρας ανοίγουμε τα παραθυρόφυλλα και αν έχουμε τέντες δεν ξεχνάμε να τις σηκώνουμε για να μπαίνει το φως μέσα στο σπίτι και να ζεσταίνει τον χώρο. Μονώνουμε τις χαραμάδες σε πόρτες και παράθυρα. Ελέγχουμε αν το σπίτι χρειάζεται περαιτέρω ενέργειες μόνωσης. Ξεκινάμε βέβαια και από τις πιο απλές κινήσεις, δηλαδή κλείνουμε τις κουρτίνες και τα παντζούρια και κατά τις νυχτερινές ώρες για να περιορίσουμε τις θερμικές απώλειες. Κατά τους χειμερινούς μήνες δεν στεγνώνουμε τα ρούχα μας στα σώματα του καλοριφέρ. Με αυτόν τον τρόπο εμποδίζεται η επαρκής θέρμανση του χώρου. Για τον ίδιο λόγο δεν καλύπτουμε τα θερμαντικά σώματα με κουρτίνες ή καλύματα. Σημαντικό είναι να διατηρούμε το χειμώνα τον θερμοστάτη στους 20 βαθμούς Κελσίου. Με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε τις μεγάλες διακυμάνσεις, καθώς αυτές οδηγούν σε μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας. Όσον αφορά το κλιματιστικό, το ρυθμίζουμε σταθερά σε θερμοκρασία 26 βαθμών Κελσίου το καλοκαίρι και 20 βαθμών το χειμώνα. Για κάθε βαθμό αύξησης το καλοκαίρι ή μείωση το χειμώνα, εξοικονομούμε 7 με 10% στην κατανάλωση ρεύματος. Δίνουμε μεγάλη σημασία στις ηλεκτρικές συσκευές που χρησιμοποιούμε και τον τρόπο για τον οποίο το κάνουμε. Για παράδειγμα, χρησιμοποιούμε βραστήρα στο μαγείρεμα αντί για το μάτι της κουζίνας. Επίσης, αν έχουμε τη δυνατότητα, προτιμούμε τον φούρνο μικροκυμάτων για να ζεστάνουμε το φαγητό αντί για τον φούρνο ή το μάτι της κουζίνας. Δεν ανοίγουμε συχνά την πόρτα του ψυγείου, δεν την κρατάμε για ώρα ανοιχτή και δεν τοποθετούμε μέσα ζεστά φαγητά. Κλείνουμε τις συσκευές από τον διακόπτη τους και όχι από το τηλεκοντρόλ, γιατί τότε λειτουργούν σε κατάσταση αναμονής, stand-by και συνεχίζουν να καταναλώνουν ηλεκτρική ενέργεια. Αν αγοράσουμε κάποια καινούρια οικιακή συσκευή, επιλέγουμε να έχει τη μεγαλύτερη ενεργειακή κλάση. Με αυτόν τον τρόπο μειώνουμε την κατανάλωση ενέργειας και εξοικονομούμε χρήματα από την κατανάλωση του ρεύματος. Επίσης, χρησιμοποιούμε λάμπες τεχνολογίας LED. Οι μικρές, απλές κινήσεις της καθημερινότητας είναι αρκετές για να εξοικονομήσουμε την απαραίτητη ενέργεια, να μειώσουμε τη σπατάλη και να βοηθήσουμε το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Το έργο υλοποιείται μέσω του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Διασυνοριακής Συνεργασίας Interreg IPA CBC Ελλάδα-Αλβανία 2014-2020 και συγχρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Μέσο Προενταξιακής Βοήθειας και εθνικούς πόρους.